Πες μου τις εντυπώσεις σου από την Ουγγαρία και πού είμαστε τώρα. Ανάθουμε την Ουγγαρία και το GPS που με έβαλες από το πρωί. Το GPS για τους δρόμους. Οι δρόμοι δεν είναι καλοί. Μόνο αυτό έχεις να πεις. Πυροβολημένοι. Καμιά σχέση με τους δικούς μας. Η δική μας είναι... Η δική μας είναι καλή. Βάση περιπτώσει, χαλάλη η ταλαιπωρία και η κούραση. Πλησιάζουμε όλο και πιο κοντά στο στόχο, άντε ακόμα μια μέρα πιο κοντά. Άντε και πιο βόρεια το ταξίδι. Πάμε καλά, ψυχολογία καλή. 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 Ωραίος. Φουλαρισμένοι και έτοιμοι. Άντε, ωραία. Κάτσε γιατί κρυώνει η μέση μου. Ωραία. Αυτό. Δεν έχουμε μπει ακόμη. Τώρα μπαίνουμε. Τώρα μπαίνουμε. Τώρα μόλις φαίνεται να τα περάσαμε. Τώρα ναι, μπήκαμε. Πολωνία λοιπόν! Κάτι πρέπει να είχε εδώ, γιατί ο πιτσιρικάς ήταν ντυμένος, φορούσε μια στολή. Ποιους λέει ρε? Εμάς λέει, εμάς. Έλα. Και τώρα, εντάξει, μας βγάζει και από εδώ. Δεν έφαγε το κόλλημα που έφαγε χθες. Τι ωραία. Πρέπει να σταματήσουμε να δούμε τι είναι εκεί. Να μην σταματήσουμε να δούμε τα χριστιανόπουλα. Τι είναι αυτοί, οι χριστιανοί είναι? Να τι. Ρε εσύ, κάνε να σταματήσουμε λίγο, κρίμα είναι. Στο αμάξι μπροστά, πήγαινε, προχώρα. Πρόσχομαι. W owym czasie Jezus powiedział swoim uczniom: Ja jestem krzewem winnym. Wy zaś zagrożami.
Δεν τα ανεβάζω, απλά άμα τα βάλω σε κάνα βίντεο. Καλό. Πάπια. Το περίμενα πιο καλύτερο, αλλά εντάξει. Γλυκό ξύμο. Με μήλο και κρέμα, δεν ξέρω, πώς δύο. Κράμπερι. Από το 1 μέχρι το 10 πόσο τη βάζεις? 7. Πες μου τις εντυπώσεις σου από τη Βαρσοβία μέχρι τώρα. Μεγάλη πόλη, πολλούς κατοίκους. Δύσκολο να την ανακαλύψει μια βραδιά. Δεν μου λέει και κάτι ιδιαίτερο. Οι κάτοικοι εδώ δεν έχουν καμιά καλή ευτυχία, ό,τι να είναι. Οπότε φεύγουμε από την πολύ όμορφη Βαρσοβία και πάμε στο Κάουνας. Λιθουανία. Τι γίνεται και εδώ πέρα? Φεύγουμε από το Κάουνας λοιπόν και πάμε Ταλίν, Εστονία, Ταλίν. 570 χιλιόμετρα. 7,5 ωρίτσες συνεχιζόμενη οδήγηση. Καμιά 10 με στάσεις.
Ταλίν, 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 Ταλίν.